Καλώς ήρθατε λοιπόν στο κανάλι μου στο YouTube. Το πρόγραμμά μου που πιστεύω ότι θα σας ενδιαφέρει είναι βελτιώσεις σε κινητήρες, παπιών και όχι μόνο, χαρά, γέλιο και δημιουργικότητα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τώρα έχουμε να φτιάξουμε ένα Innova Injection. Σε αυτό το Innova θα αλλάξουμε φίλτρο αέρα ελευθέρας ροής. Εδώ πέρα έχουμε ενισχυμένη αλυσίδα 420, γρανάζια μπρος-πίσω, 14 μπροστά και 38 πίσω. Εντάξει. Έχουμε εδώ πέρα μια μανετούλα, ρυθμιζόμενη. Πολύ καλή θα έλεγα. Έχουμε λάμπα LED και έχουμε μπουζί NGK-R, απλό και διαχρονικό. Και έχουμε και κάποια λεντάκια εδώ πέρα. Τα έχω πάρει διπλά γιατί καμιά φορά καίγονται αυτά, δεν πειράζει. Και η εξάτμιση που είναι όλο το ζουμί, Protect λαιμός από μπρος μέχρι πίσω. Και το τελικό της Protect που είναι σχεδόν ίσα με το χέρι μου. Είναι το κοντό δηλαδή αυτό. Θα δούμε λίγο πώς μπαίνουν τα ανταλλακτικά επάνω. Δεν θα εμβαθύνουμε πάρα πολύ. Ωραία, γιατί και εγώ έχω να διαβάσω και δεν γίνεται. Οπότε θα δούμε μια αυτά τα πραγματάκια, να δούμε πώς μπαίνουν και τα λοιπά. Και καλή αρχή. Αυτά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το Innova είναι λίγο χάλια. Πρέπει να αλλάξω πλαστικά φανάρια και τα λοιπά. Εδώ πέρα είναι η μανέτα η οποία έχει σπάσει εδώ στην άκρη. Ωραία, που θέλει αλλαγή. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να βγάλουμε όλα τα πλαστικά από μπρος μέχρι πίσω. Να βγάλουμε την παλιά την εξάτμιση, η οποία είναι και η μανίσια, να την αφήσουμε στην άκρη για να την καθαρίσουμε πιο μετά. Ωραία, και να ξεκινήσουμε να βάζουμε πράγματα επάνω. Εντάξει. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Εδώ πέρα να πω ότι έχω βάλει και ένα κάλυμα, το οποίο κάλυμα θέλει να το πυρτσινώσω από κάτω. Να βάλω δηλαδή εδώ πέρα τα κλειψάκια. Το παλιό είναι από κάτω. Ίσως το βγάλω, ίσως όχι, θα δούμε. Και πάμε να δούμε τι θα φτιάξουμε. Να σας πω ότι αυτά τα δύο καλώδια ήταν για τη λάμπα. Για το μικρό το ψηράκι που έχει το φανάρι μέσα, το οποίο και το έχω ακυρώσει εγώ. Και εδώ πέρα θα φτιάξω ένα κύκλωμα παράλληλης σύνδεσης, να βγάλω και τα υπόλοιπα πλαστικά και να ξεκινήσουμε αλλάζοντας το φίλτρο. Πρέπει να αλλάξουμε φίλτρο ελευθέρας ροής στο Innova. Θα βάλουμε αυτό εδώ πέρα, το αγωνιστικό, εντάξει, να ρουφάει πιο πολύ αέρα. Εδώ πέρα έχει κάποιες βιδούλες γύρω-γύρω, όπως έχει εδώ πέρα, έχει και γύρω-γύρω, δηλαδή έχει πάνω, έχει αριστερά, έχει κάτω. Ξεκινάω λοιπόν να τις βγάζω μία-μία με το κατσαβίδι μου εδώ πέρα. Φοράμε γάντια για να μην πεταχθεί καμιά σαύρα και μας δαγκώσει. Λοιπόν, πλάκα κάνω. Επίσης, το φιλτροκούτι μέσα θα πρέπει να το ελέγξουμε για το αν είναι καθαρό ή όχι. Παρατηρώ μέσα ότι έχει λίγο βρωμιά. Από τα νερά είναι αυτή η βρωμιά κυρίως. Εντάξει, ένα σκουπιδάκι έχει εδώ πέρα. Τέλεια. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για το φίλτρο. Επίσης, πρέπει να καθαρίσω και το καπάκι που κουμπώνει το φίλτρο. Αυτό εδώ πέρα είναι το παλιό φίλτρο, το μανίσιο, το οποίο δεν θα το χρειαστούμε. Δρόμο. Το καινούργιο φίλτρο, το οποίο είναι ελευθέρας ροής. Μπορούμε να το πλύνουμε στη βρύση και δίνει και άλογα στον κινητήρα. Και το φίλτρο μπαίνει σε αυτή ακριβώς τη θέση. Εδώ. Και αυτό που κάνουμε είναι στην ουσία μόλις μπει το καπάκι και πατήσει σωστά επάνω, να βάλουμε τις βίδες μία-μία και να σφίξουμε σιγά-σιγά γύρω-γύρω. Σε αυτό το σημείο φαίνεται ότι έχει κενό, δηλαδή αυτό μόλις σφίξει θα πάει και θα πατήσει εκεί. Ωραία. Και θα είμαστε και οι πρώτοι. Καλά μιλάμε το Innova. Θα πετάξει σε λίγο με τόσα βελτιωτικά που θα μπουν πάνω. Ήρθε η ώρα να βγάλω την εξάτμιση για να βάλουμε την αγωνιστική επάνω. Πάμε. Μπουλουνόκλειδο. Μία βίδα. Λοιπόν, έβγαλα τις δύο βίδες που συγκρατούν την εξάτμιση. Έχει εδώ πέρα ένα παξιμάδι από πίσω και εδώ να το ξεβιδώσω και από εδώ πέρα και να τελειώνουμε. Σωλήνας, τελικό και φύγαμε. Λοιπόν, έχω βάλει το σωλήνα της εξάτμισης, δεν τον έχω σφίξει όμως, γιατί πρέπει πρώτα να βάλω πίσω το τελικό, να δω πού θα ταιριάξει ακριβώς. Έχω φτιάξει εδώ πέρα το σφιχτήρα. Σχεδόν έχω τελειώσει, απλά θέλω να δώσω μια κλίση εδώ πέρα στα λαμάκια και σε αυτό αλλά και σε αυτό και να δούμε που θα κάτσει ακριβώς το τελικό της Protect. Είναι καλά σε αυτό το σημείο. Τώρα να βάλω και το σφιχτήρα, να δω λίγο πώς θα το πιάσω. Έχω δώσει την κλίση εδώ πέρα που σας είπα πριν. Ίσως ενδιάμεσα χρειαστεί να βάλω κάποια ροδέλα ή έναν αποστάτη, θα δω, γιατί βλέπω ότι βρίσκει πάνω στην εξάτμιση. Το τελικό είναι πάρα πολύ ωραίο. Μου έχει αρέσει πάρα πολύ. Επιτέλους, τελείωσα με την εξάτμιση. Εδώ πέρα, στη θέση της η εξάτμιση, όλα τέλεια.
Protect εξάτμιση, κοντό τελικό. Σχεδόν ίσα με το χέρι μου. Καλό να μου πεις, έχω και μεγάλο χέρι. Οκ, τέλος πάντων. Έχω να αλλάξω το πίσω γρανάζι της κίνησης, το οποίο θα μπει 38. Γρανάζι 38 για 4-20 αλυσίδα. Και γρανάζι μικρό, 14. Ωραία. Το μπροστινό. Και αυτό για 4-20 αλυσίδα. Για 4-20 αλυσίδα, που είναι flat, είναι ίσιο. Εδώ πέρα είναι που πάει και πατάει η βίδα. Έχει μία σαν τρύπα ένα πράγμα. Αυτή την πλευρά του γραναζιού τη βάζουμε πάντα να κοιτάει προς τα επάνω. Ήθελα να πω ότι αυτές οι βίδες είναι stop, δεν είναι απλές βίδες. Οπότε αυτό που έχω να κάνω τώρα είναι να μεταφέρω την αλυσίδα σε ένα σημείο του πάγκου που έχει μια τρύπα, όπως είναι αυτή εδώ πέρα. Και τώρα παίρνω ένα άλλο πυράκι, το οποίο το έχω φτιάξει από αρίδι, από τρυπανάκι μικρό. Σιγά σιγά θα ξεκινήσω να το χτυπάω, το βάζω έτσι, με το σφυρί μου εδώ πέρα. Και αυτό σιγά σιγά πέφτει. Τώρα θα το ξεκινήσω λίγο εγώ με τα χέρια μου εδώ πέρα να το φτιάξω. Και θα σας δείξω πώς κατεβαίνει σιγά σιγά. Μόλις ξεκινήσουμε και το χτυπάμε, αρχίζει και κατεβαίνει. Θα κάνω και το υπόλοιπο. Έχω τελειώσει με την αλυσίδα, την έχω βάλει επάνω, γρανάζια όλα εντάξει, σφίξιμο, όλα κομπλέ. Το μηχανάκι του έριξε ένα πλύσιμο με το πλυστικό έξω, μια χαρά. Αμάν, ποιος πυροβολεί στο χωριό, τι γίνεται? Θέλουν να πεθάνουμε, μάλλον. Είναι 1:30 το βράδυ. Εδώ πέρα συνεχίζω την καλωδίωση, να σας δείξω λίγο τι ακριβώς έχω κάνει. Πάμε από επάνω, να ξεκινήσουμε. Ξεκινάει η καλωδίωση, τα δύο τα καλωδιάκια. Κίτρινο, είπαμε είναι το ρεύμα. Πράσινο, είπαμε είναι το σώμα. Ωραία. Κατεβαίνουν κάτω, τα έχω πιάσει με tie-wraps, το οποίο πρέπει και να κόψω. Πάμε κάτω, ρεύμα και σώμα. Ωραία. Το ρεύμα στην προκειμένη είναι το καφέ εδώ πέρα. Ωραία. Οπότε το κίτρινο που είναι το ρεύμα μου θα το συνδέσω με το καφέ που είναι το ρεύμα μου. Και το πορτοκαλί είναι το σώμα στην προκειμένη. Ωραία. Αφού το συνδέσω αυτά εδώ πέρα έτσι, τα συνδέσω μεταξύ τους, πριν τα μονώσω, θα ενώσω άλλα δύο καλώδια, σώμα και ρεύμα, δηλαδή το σώμα στο πράσινο και το ρεύμα στο κίτρινο, και αφού ενώσω τα καλώδια μεταξύ τους, σώμα στο σώμα και ρεύμα στο ρεύμα, θα τραβήξω άλλα δύο καλώδια από εδώ πέρα, που θα φεύγουν από το σώμα και από το ρεύμα και θα τα στείλω από την άλλη πλευρά. Έχω τελειώσει και με την καλωδίωση. Να σας δείξω τι έχω κάνει. Είπαμε από πάνω κατεβαίνουν, ρεύμα σώμα, κατεβαίνουν κάτω, στο ντουί το ένα, εδώ που θα μπει το LED δηλαδή. Μετά φεύγουν, ρεύμα σώμα πάλι, από την άλλη πλευρά, παράλληλη σύνδεση εννοείται, για να μην καούν και έχουμε πρόβλημα. Έρχεται μόνο του από εδώ πέρα, από τα καλώδια, και είμαστε και οι πρώτοι. Έχω πιάσει με tie-wraps, έχω βάλει 3 tie-wraps εδώ πέρα. Και ήθελα να πω κάτι για τα καλώδια, ότι σε ένα μηχανάκι, αν πας να κάνεις κάτι, μια βελτίωση ας πούμε, για παράδειγμα, που δεν είναι του κατασκευαστή και είναι κάτι που θέλεις να το φτιάξεις εσύ, θα πρέπει να το φτιάξεις πάρα πολύ καλά για να αντέχεις το χρόνο. Πάμε να κλείσουμε και να τα δούμε και πώς δουλεύουν. Okay. Είναι 3 και 19 το βράδυ. Έχω τελειώσει με το Innova. Έχω βάλει και αυτά τα πολύ όμορφα καθρεπτάκια εδώ πέρα, τύπου carbon, αλλά σε μπλε. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το μηχανάκι. Και το πιο βασικό που θέλω να σας δείξω είναι τα φώτα, πώς έχουν γίνει, πώς έχουν δείξει τέλεια. Λοιπόν, διακόπτης. Έχει ένα θέμα το κουμπί, θέλω να το φτιάξω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύω ότι σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο. Okay.